Πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος του παιδιού σε αθλητισμό ανά ηλικία? 3 έως 5 ετών. Σε αυτή την ηλικία αναπτύσσεται κυρίως ο αισθητικοκινητικός φλοιός, δηλαδή το κομμάτι του εγκέφαλου που μαθαίνει μέσα από την κίνηση. Γι' αυτό θέλουμε παιχνίδι, τρέξιμο και ελεύθερη κίνηση, όχι τεχνική. 6 έως 8 ετών τώρα δουλεύει πολύ η παρεκεφαλίδα, που είναι υπεύθυνη για την ισορροπία και τον συντονισμό. Ιδανικά κάνουμε ασκήσεις ρυθμού, ισορροπίας και αλλαγών κατεύθυνσης. 9 με 11 ετών. Σε αυτή την ηλικία ο εγκέφαλος δημιουργεί πολλές νέες συνδέσεις και μαθαίνει πολύ γρήγορα. Βοηθάνε παιχνίδια που συνδυάζουν κίνηση και σκέψη. 12 έως 14 ετών. Ο μητοποιέος φλοιός που ελέγχει τη συμπεριφορά και τις αποφάσεις δεν έχει οριμάσει ακόμα. Γι' αυτό χρειάζεται σταθερότητα, καθοδήγηση και λιγότερη πίεση. 15 έως 18 ετών. Τώρα ο μητοποιέος φλοιός αρχίζει και λειτουργεί πιο όρημα και ο αθλητής ελέγχει καλύτερα τις αποφάσεις του. Εδώ δουλεύουμε στόχους, feedback και περισσότερη αυτονομία. Όταν η προπόνηση ταιριάζει στην ανάπτυξη του εγκεφάλου, το παιδί εξελίσσεται σωστά.